Πόσο ικανοποιητικό είναι όταν σας παίρνουν τηλέφωνο και σας λένε «Κύριε Γιώργο, ευχαριστούμε για τη δουλειά που κάνετε». Είναι η καλύτερη ικανοποίηση που μπορεί να πάρεις. Ναι. Ποιο ήταν το που θυμάστε πιο έντονα από κάποιον πελάτη? Η πρώτη μου δουλειά που έκανα στον Τύμπο. Ήταν ένα παιδί και είχε χρόνια εδώ. Μετά το παιδί έφυγε στην Αμερική, ξαναήρθε. Ήταν πάντα με το ευχαριστώ και με πιο ευγενικό τρόπο που ήταν ο πρώτος μου πελάτης και μπορεί να ήταν και ένας από τους καλύτερους πελάτες που είχα μέχρι σήμερα. Ναι. Όταν περνάτε έξω από τις πολυκατοικίες που ετοιμάζετε ή από κτίρια που φτιάχνετε και παίρνουν λίγα χρόνια, να τα δείτε έτσι με περηφάνεια, να χαμογελάσετε, να πείτε... Το βλέπεις και λες, μα το πράγμα, ναι, βλέπεις το και λες το πράγμα κάναμε το εμείς. Ερχόμενος εδώ για να κάνουμε τη συνέντευξη για να σας γνωρίσω, είπα και στους συνεργάτες σας ότι ενθουσιάστηκα πάρα πολύ με τον design, την ομορφιά. Διαπίστωσα ότι και η τεχνολογία είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της εταιρείας σας. Η ιδέα του να εντάξετε και την τεχνολογία στα ακίνητα σας, πέρα από την εξωτερική εμφάνιση που είναι κάτι που φαίνεται, πόσο σημαντικό είναι η τεχνολογία να τη συναντούμε στον χώρο μας? Σίγουρα σήμερα ο κόσμος είναι πάρα πολύ αδεδίκος. Πρέπει να ικανοποιείς τους πελάτες σου και τους αγοραστές σου, διότι είναι επένδυση της ζωής ό,τι κάνει κάποιος. Για άνθρωπο τα οποία η μεγαλύτερη επένδυση που έκαμε στη ζωή του είναι να αγοράσει ένα διαμέρισμα για να μπορέσει να βάλει την οικογένειά του. Πόσα χρόνια μετράει η εταιρεία πλέον? Γύρω στα 25 χρόνια. Μάλιστα. Είμαστε στα πρώτα 25 χρόνια σχεδόν. Τα επόμενα 25, πώς τα φαντάζεστε? Εγώ πώς φαντάζομαι. Εγώ φαντάζομαι την εταιρεία δεν θέλω να γίνει, δεν τη φαντάζομαι κολοσσόν, ούτε θέλω να είναι η εταιρεία μου κολοσσόν, ιδίως με ένα τόσο φορτίο μεγάλο. Ναι. Εγώ θέλω να κάνω έργα που να τα απολαμβάνω. Σε έναν μελλοντικό αγοραστή που θα έρθει να σας πει «Κύριε Γιώργο, θέλω να αγοράσω κάτι από εσάς, ένα διαμέρισμα». Πώς θα τον πείσετε ότι όντως η δουλειά σας αξίζει? Η δουλειά μπορεί να τη δει. Υπάρχουν κτίρια που μπορεί, ήδη προχωρήσαμε, έχουμε πάρα πολλά κτίρια που χτισμένα για χρόνια. Μπορεί να περάσει ο πελάτης να τα δει, δηλαδή να περάσει έξω να δει κτίρια από κτίριο, να μπει μέσα, να δει κτίρια τα οποία τελειώσαν από καιρό. Αν γυρνούσαμε τον χρόνο πίσω και συναντούσατε τον νεαρότερο σας εαυτό, τον Γιώργο στα 15, στα 20, τι θα το συμβουλεύατε? Να δώσει μέσα στη δουλειά με τα μούτρα. Ναι. Πρέπει να είσαι εργατικός, πρέπει να είσαι τίμιος, πρέπει να είσαι συνεπής. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα σήμερα, κύριε Γιώργο. Είναι ωραίο που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι οραματίζονται και μου φαντάζεται ένα ζευγάρι, και κάποιος μόνος του εκείνο που θέλει να κάνει σπίτι του, και είναι ωραίο που είστε δίπλα σε όλους που επιλέγουν την εταιρεία σας να βάλουν στέγη πάνω στα όνειρά τους, γιατί είναι πολύ σημαντικό να βρίσκονται άνθρωποι σαν εσάς και όλη την ομάδα να είναι συνοδοιπόρες στο ταξίδι, γιατί είναι μια διαδικασία δύσκολη στο να επιλέξεις τον χώρο που θα ζήσεις για πάντα. Τούτο γίνεται πιο εύκολο χάρη σε εσάς, τις ιδέες που έχετε, το μυαλό που έχετε, της ομάδας σας, και πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Να είσαι καλά. Το θέλετε καμιά φορά βοήθεια να έρθω να μέσα στο χτίζετε, φωνάξετε με. Πολλές δουλειές, κύριε Γιώργο, μην με θεωρείτε με ό,τι χρειαστείτε. Πάρα πολλά εργαλεία χέρια.